αρχίζει, ναι. Έπεσε σαν παιδί. Στη σκασία που έπεσα την είχε. Εννοείται. Το χειρότερο είναι να σου δεις μηχανή πάντως, Ναι, ρε μαλάκα. Εγώ εκεί πέρα που μου είπες είδες την τελευταία φορά. Ναι, τώρα. Ζέστημα τους μαλάκες. Το αρχίδι, ωραία. Άμα πρέπει ανάποδα ρε μαλάκα, ξέρει. Δεν θα με ρίξουμε ρεκούρ. Μπούχνε. Πόσο? Α, τώρα ξεκινάει κιλό. Όχι είναι ρε παιδιά, δεν είναι μαλάκα. Το ίδιο κουμπί δεν σου είπα μόνο μαλάκα πατά. Δεν μπερδεύτηκα ρε μαλάκα. Πάμε, έλα. Κάνε το σιωρό μπορελί. Δεν έχουμε και τα προστατευτικά μας. Δεν είμαστε εκτιμά τυχαίοι. Κολληνέτου άρεσε. Τρίτη πάει ο μαλάκας. Ω, μενάρετε, Αχ, μενάρε μπορέλι. Το βάζω εγώ μας το βάζω εγώ. Πέσε το γύρω. Έτσι κατέβηκα και εγώ. Εγώ δεν πήγα να πιω πιο φορά, πήγα να ρίξει πιο ίσια εγώ. Εγώ πήγα να πιο ίσια.